Γεια σας παιδιά, πάμε να μάθουμε ιστορία της τρίτης δημοτικού. Είμαστε στον Τροικό Πόλεμο, στο κεφάλαιο 6, ο Αχιλλέας σκοτώνει τον Έκτορα. Οργή και απελπισία μαζί γέμισαν την καρδιά του Αχιλλέα μετά το θάνατο του Πάτροκλου και ήθελε να εκδικηθεί τον Έκτορα που σκότωσε τον αδερφικό του φίλο. Την άλλη μέρα φόρεσε την καινούρια πανοπλία του, έδεσε το άρμα του τα θάνατα άλογα του και με τους μυρμηδόνες του πήγε να πολεμήσει. Μέσα στο κάστρο της Τρίας, ο Έκτορας αποχαιρέτησε την Ανδρομάχη, τη γυναίκα του, πήρε στην αγκαλιά του για τελευταία φορά τον μικρό του γιο, τον αστιάνακτα, και βγήκε κι αυτός να πολεμήσει. Οι Τρώες ήταν έξω από τα τείχη τους, έτοιμοι για μάχη. Βλέποντας όμως τον Αχιλλέα να φτάνει, τρόμαξαν. Οι μισοί έτρεξαν μέσα στα τείχη να σωθούν και άλλοι μισοί έτρεξαν προς τον κάμπο. Ο Αχιλλέας τους κυνήγησε και έγινε άγρια μάχη. Οι Τρώες έπεφταν νεκροί ο ένας μετά τον άλλον. Ο Príamos που παρακολουθούσε τη μάχη από τα τείχη διέταξε και άνοιξαν τις πύλες να μπει ο στρατός για να σωθεί. Μόνο ο γενναίος Έκτορας δεν κλείστηκε στα τείχη, αλλά έμεινε να αντιμετωπίσει τον εχθρό. Άδικα του φώναζαν ο Príamos και η Εκάβη η μητέρα του και η όμορφη Ανδρομάχη ψηλά από τα τείχη. Κάποια στιγμή τον είδε ο Αχιλλέας και όρμησε σαν το θεριό επάνω του. Ο Έκτορας τα έχασε και άρχισε να τρέχει. 3 φορές έκανε το γύρο της πόλης τρέχοντας και ο Αχιλλέας τον κυνηγούσε. Στο τέλος ο Έκτορας σταμάτησε το τρέξιμο και στάθηκε να τον αντιμετωπίσει. Ο Αχιλλέας όρμησε πάνω του και άρχισε η πάλη. Πάλεψαν σκληρά, γιατί και οι δύο ήταν γενναία παλικάρια. Τέλος ο Αχιλλέας με το κοντάρι του χτύπησε στο λαιμό του τον Έκτορα και τον έριξε στο χώμα. Ο πιο γενναίος πολεμιστής της Τρίας ήταν πια νεκρός. Ψηλά από τα τείχη κοίταζαν οι Τρώες και θρηνούσαν. Μα πιο πολύ θρηνούσαν ο Príamos και η Εκάβη η μητέρα του και η όμορφη Ανδρομάχη. Αμέσως ο Αχιλλέας πήρε τα όπλα του νεκρού, έδεσε τα πόδια του με δερμάτινα λουριά από το άρμα και άφησε το κεφάλι του να σέρνεται στο χώμα. Μετά χτύπησε τα άλογά του και εκείνα έτρεξαν γρήγορα προς τα πλοία, σέρνοντας τον νεκρό Έκτορα μαζί τους. Την άλλη μέρα οι Αχαιοί έκαψαν τον νεκρό Πάτροκλο. Ο Αχιλλέας έκοψε τα μακριά μαλλιά του και τα έβαλε στα χέρια του Πάτροκλου για να καούν μαζί του. Έπλυνε τα οστά του με κρασί και τα έβαλε σε χρυσό δοχείο που του είχε δώσει η μάνα του η Θέτιδα. Ο νεκρός Έκτορας 11 μέρες έμεινε άταφος, ώσπου ο Príamos πήγε στον Αχιλλέα, έπεσε στα πόδια του και τον παρακάλεσε να του δώσει το σώμα του παιδιού του να το θάψει. Ο Αχιλλέας συγκινήθηκε, διέταξε να πλύνουν και να στολίσουν τον νεκρό και τον έδωσε στο γέρο βασιλιά για να τον πάει στη Τρία. Και πρόσταξε να σταματήσει ο πόλεμος 11 μέρες για να προλάβουν οι Τρώες να θρηνήσουν και να κάψουν τον νεκρό όπως είχαν συνήθεια. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και σας περιμένουμε στο επόμενο μάθημα.